Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε ένα tip το οποίο είναι ένα τετράδια σχεδιαστικό. Το έχω κάνει σε μερικές παραγωγές που μετά από καιρό που τις άκουσα μου άρεσε πάρα πολύ. Τη στιγμή που το έκανα, επειδή με ταλαιπωρούσε, δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Παίρνουμε ένα μπαλάκι του πινκ-πονκ. Μπαλάκι του πινκ-πονκ απλό. Το χτυπάμε σε ξύλο ή σε μάρμαρο. Βάζουμε ένα μικρόφωνο όσο γίνεται πιο direct στην κριτική του απόσταση και το ηχογραφούμε. Αυτό λοιπόν το κατεβάζουμε 12 οκτάβες κάτω. Το τρικάρουμε με μια γεννήτρια, καλό θα είναι κάτω από 50 Hz, για τους λόγους που θα σας πει ο Γκολφίδης μετά. Και φτιάχνουμε τη στάθμη του 12 οκτάβες κάτω μπαλάκι του πινκ-πονκ με τη γεννήτρια. Αυτό που θα ακούσουμε είναι μια μπότα, η οποία σαν δείγμα θα σας φανεί οικείως για ένα συγκεκριμένο είδος μουσικής, αλλά οπουδήποτε και να το βάλετε σαν trigger, θα πάσετε πλάκα, θα σας αρέσει σαν trigger στο κλίμα που θα δώσει. Στο κλίμα και στο punk που θα δώσει. Ειδικά που δουλεύουμε για club θέματα. Αυτό το μπαλάκι του ping-pong, και γιατί όχι άλλο μπαλάκι, είναι γιατί το υλικό από την μπάλα, τη στιγμή που έρχεται σε επαφή, είναι το maximum primo που υπάρχει και αυτό το maximum primo, όμως το κατεβάσουμε 12 οκτάβες, βγαίνει η ατάκα και η συχνότητα που βάζουμε, το noise που βάζουμε να τριγκάρει, βγαίνει το αντιχείο. Άρα έχουμε ατάκα και αντιχείο, πράγμα που έχουμε και στην μπότα. Δηλαδή ο κόπανος και το αντιχείο της μπότας. Πάμε να το δούμε. Θέλω να ρωτήσω σχετικά με το όταν ξεκινάς μια παραγωγή και σκέφτεσαι ας πούμε, αυτό το tip να το κάνεις, με ποια λογική έτσι μπαίνεις στη διαδικασία να πεις ότι «ΟΚ, okay, θα κάνουμε αυτό π.χ. Αντί να πάρω ένα δείγμα από όταν ή να ηχογραφήσω μια λιμπότα» και κατά πόσον αυτό που τελικά θα βγει σαν αποτέλεσμα από αυτό με το μπαλέκι πινκ-πονγκ μπορεί ας πούμε, να είναι έτσι, καλύτερο ή ξέρω εγώ χειρότερο από μια φυσική μπότα, ας πούμε. Στο επάγγελμα αυτό, να ξέρεις κάτι που κάνεις εκείνη τη στιγμή, είσαι ο μοναδικός στον κόσμο που το κάνει. Κάτι που κάνεις με δείγμα, είσαι ο μοναδικός στον κόσμο με άλλους 8.000 που το κάνουν εκείνη τη στιγμή. Κάτι που κάνεις απαράδεκτο, δεν είναι δικό σου, είσαι ο μόνος που το κάνεις. Άρα είναι το πόσο εγωιστής είσαι να θέλεις να κάνεις πράγματα.